Πόσα έφερε στο τράκι, 5? Δεν έφερε, πόσα να φέρει. Δεν τα 5. Πόσα έχω. Κρέατα πατήστα, μπες στο YouTube θα βρεις. Κρέατα κάρι. Δεν σε μια σακούλα να βάλει την κυρία. Όχι, μια σακούλα θέλω, δεν ακούει ο κούκος. Σακούλα πλαγιολί. Σωτήρη, δεν μπορώ να έχω δύο χέρια. Άστο, σακούλα πλάγια. Γαμίσει καλαμάτα πρωί-πρωί. Κάτσε, κανόνισα με καρφός πάλι εκεί. Θα δεις. Θα σου δώσω κρανία μετά. Μου δείτε τι, μου Το δείτε. άλλο χέρι. Έλα, βγάλε αυτό να μην κουμπίσει. Πού θα το βάλεις. Έλα. Τι θέλεις τώρα. Να πάω να βάλω την μπλούζα μου και να πάρω την ταχύνα στη τσάντα μου. Τι να θέλω. Εγώ φταίω τώρα, που έχουν τέτοια ώρα, 8 ώρα πρέπει να έχω. Έχεις δίκιο. Δεν θέλετε δίκιο, αυτό ποτέ δεν θα θέλω. Πιο μαλακισμένη είναι. Τι έρχονται όλοι. 8.30, 8, 9. Τι αυτό. Τι δουλειά έχεις εσύ τώρα, γιατί. Εγώ γιατί έχω, γιατί με ηλίθεια. Έτσι μόνο η μεγάλη. Μόλι μόνο έρχεται 8. 8,5. Κάθεται και όλη μέρα σε καρέκλα, σιγάρα, καφέ, 3 τυροπίτες, 2 σπανάκια, Και 10 καφέ. 10 καφέδες. Παίρνει λεφτά όσο παίρνω εγώ. Το ξέρετε αυτό. Δεν το ξέρω. Το λέω εγώ. Για λεφτά εγώ δεν ρωτάω σε κανένα τι παίρνεις αυτό και τι παίρνεις αυτό, απλά λέω αυτό που Γιατί είναι. εσύ παίρνεις 1.500, αυτό δεν ρωτάς. Έτσι πρέπει ρε φίλε, γιατί να μην πάρω. Μεγάλο μας τώρα στη Είμαι, δεν σαν είμαι. εμάς μαλάκες. Πολύ μαλάκες είσαστε βέβαια. Εννοείται ότι είμαστε μαλάκες. Τώρα το καταλαβαίνετε. Γιατί να μην πάρω 1.500. Και για παραπάνω αξίζω.